25 χρόνια. Τώρα, τελευταία τώρα, δηλαδή. ναι. Αν είναι δυνατόν. Ήμουν πρωταγωνιστής εγώ και συμπρωταγωνιστούσε μαζί μου, συμπρωταγωνιστής μου, ο Μίμης Φωτόπουλος. Μάλιστα. Ο Γιάννης Μιχαλόπουλος, η Θάλια η Παπάζογλου, η Μπέτη Μοσχονά και πολλοί άλλοι. Σίγουρα η αναγνωρισιμότητα. Η ταινία αυτή έλεγε 1000 κυβικά τρέλα. Πήγε πάρα πολύ καλά και ήταν τα τελευταία. Πήγε καλά. Ναι, νομίζω πια από Ήταν εκεί όλα και δικά πέρα. σου και τα 1000 κυβικά. Χίλια. Από εκεί και πέρα πια έκλεισε το θέμα του ελληνικού κινηματογράφου. Πώς τον βλέπεις σήμερα, Γιάννη, τον ελληνικό κινηματογράφο? Μα δεν νομίζω ότι θα ενδιέφερε μπορέσει να κάνει. Επειδή κάπου έχουμε κάποια ακτινοβολία, κάποιες καλές παραγωγές συμβαίνουν και ενώνουν τις δυνάμεις τους οι παλιοί καλλιτέχνες με τους νέους. Θα σε ενδιέφερε μια συμμετοχή σε ένα πέρασμα από μια νέα ταινία? Γιατί όχι. Πρέπει να πω εδώ, αγαπημένοι μου, ότι υπάρχουν νέοι ηθοποιοί πάρα πολύ καλοί. Όλοι είναι καλοί. Καμιά φορά λένε για τα πρωινάδικα. Θέλω να πω εδώ ότι οι άνθρωποι αυτοί είναι εξαιρετικοί, είναι αξιόλογοι, γιατί βγαίνουν στο φακό χωρίς κείμενο. Αυτό είναι μεγάλη δουλειά, να βγεις και να ψυχαγωγήσεις τον κόσμο χωρίς να έχεις κείμενο στα χέρια σου. Και μπράβο τους. Βέβαια, ας πούμε, ο Φερεντίνος έχει ατάκες ωραίες. Είπε προχτές, δικά σου, τον ρωτήσαν, δικά σου είναι τα μαλλιά. Λέει, αφού τα αγόρασε, ποιανού να είναι. Ας πούμε, ρώτησαν τον κύριο Λιάγκα για τη μύτη του. Λέει, κοιτάξτε, είναι μεγάλη γιατί έχω αυτοκίνητο και τη βγάζω για φλάς. Είναι έξυπνοι, ατακαδόροι οι άνθρωποι. Ατακαδόροι, σωστά. Ναι. Και διασκεδάζουν τον κόσμο. Βεβαίως. Όλοι. Επίσης, οι ηθοποιοί μας είναι πάρα πολύ νέοι. Δεν υπάρχει η εποχή εκείνη που έγραφαν τα σενάρια ταλαντούχοι άνθρωποι. Οι σκηνοθέτες ήταν καταπληκτικοί και ήταν μια άλλη εποχή. Οι ταινίες μας στην εποχή εκείνη λιδωρήθηκαν πάρα πολύ από δημοσιογράφους υπερτιμημένους της εποχής εκείνης και από κριτικούς. Τι άρωμα σου άφησε η μεγάλη μας ηθοποιός, η εθνική στάρ όπως την αποκαλούμε? Εμένα η Αλίκη ήταν πάρα πολύ φίλη μου. Πάρα πολύ φίλη μου. Της άρεσε πολύ να της κάνω μιμήσεις. Και έλεγε στον Καραγιάννη ότι αν δεν έρθει το Μπουρνελάκι να μου κάνει το Σταυρίδι, εγώ δεν θα ξεκινήσω το γύρισμα. Υπό την υποναστιότητα βέβαια. Και μια φορά άργησε και μου λέει, έλα γρήγορα, μου λέει ο Καραγιάννης, να κάνεις εκεί το Σταυρίδι, να ξεκινήσουμε. Και πολύ δουλευταρού επίσης. Πάρα πολύ. Με ατέλειωτες εργατόρες. Όλοι ήταν ευσυνείδητοι. Όλοι οι καλλιτέχνες της εποχής αυτή ήταν ευσυνείδητοι. Ήσασταν μια φοβερή γενιά ηθοποιών, πραγματικά. Και ταπεινοί άνθρωποι. Απλοί άνθρωποι. Ναι. Απλοί άνθρωποι. Όπως και της εποχής, όχι της εποχής, η εποχή νομίζω ήταν τέτοια η εποχή που δεν μπορούσε να επιτρέψει στον καλλιτέχνη να είναι διαφορετικός όπως σήμερα, που για να πας να δεις έναν τραγουδιστή θα πρέπει να περάσει διαπυρός και σιδήρου. Και από μεγάλη αυλή. Πια δεν είναι το θέμα της αυλής, είναι οι άνθρωποι που φυλάνε, κάτι μπρατσαράδες θα πούμε, αλλά μπαίνεις μέσα στο καμαρίνι και υπάρχουν 10 άλλοι γύρω από αυτόν. Οι οποίοι προσπαθούν να σε περάσουν από μια σίτα για να πας εσύ μετά. Όχι, δεν ξέρεις πώς να μιλήσεις. Ένα μπράβο, ένα συγχαρητήρια στον Δεν γίνεται αυτό. Πρέπει να περάσεις πρώτα από αυτούς. Ή να υπογράψει αυτόγραφα. Φαντάσου να κάθεται να υπογράφει αυτόγραφα. Να σου κάνουν ερωτήσεις. Τι τον θέλεις, αν μπορείτε να τον δείτε, τι ώρα μπορείτε να τον δείτε, δεν μπορείτε τώρα. Δεν χρειάζεται, τα λέει όλο ο Γιάννης ο Μπουρνέλης. Είναι χήμαρος πραγματικός και γι' αυτό τον εκτιμάμε, γι' αυτό τον αγαπάμε. Όντως εκείνοι οι καλλιτέχνες, στην περίοδο εκείνη, πηγαίναν, κάναν τη δουλειά τους, κάναν μια ταινία, τις φανταστικές κωμωδίες αυτές, τα musical του ελληνικού κινηματογράφου. Το βράδυ ήταν στο θέατρο, όπως λέει τώρα ο Κώστας ο Βουτσάς, και πάλι δεν είχαν καβαλήσει, να το πω έτσι, ένα καλάμι και τρέχανε, όπως οι σημερινοί. Ήταν απλοί άνθρωποι, όπως είπες, και είχε μια διαφορετική ατμόσφαιρα εκείνη η εποχή. Το πρωί με την κάμερα, στον κινηματογράφο, στα γυρίσματα, το βράδυ στο θέατρο και... Και χρόνος για πλάκα, για γέλιο, για γυναίκες, για καλή ζωή, για τον τσιβίτα. Ένιωθε πολύ όμορφα ο κόσμος, γιατί αν έβρισκε έναν πρωταγωνιστή σε ένα ταβερνάκι, θα μπορούσε να πάει κοντά του και να ανοίξει κουβέντα.
και να τον ακούσει. Να πει δύο λόγια. Ναι, να τον ακούσει, ακόμα και να τον κεράσει. Καμία σχέση με τους δικούς μας. Γεια σας, τι κάνετε, καλά, ευχαριστώ πολύ. Και γυρίζει την πλάτη. Έτσι είναι. Θέλουν Στον την αγάπη ακροατή, του κόσμου, στον θεατή. θέλουν την αναγνωρισιμότητα, αλλά μόλις γίνουνε, ξεχνάνε τον κόσμο μετά, γυρνούν Μόλις την πλάτη. σβήσουν οι κάμερες, είναι άλλοι άνθρωποι. Πολύ ωραίο και αληθινός, πραγματικά αληθινός. Άλλοι άνθρωποι, δεν τους βλέπεις έτσι. Και το αναψυκτήριο φαντάζομαι άλλη. Είπα ότι οπτική, μέσα από αυτό έτσι, το άλλη. χώρο του αναψυκτηρίου οι καλλιτέχνες έφευγαν γεμάτοι, όχι μόνο οι καλλιτέχνες αλλά και οι άνθρωποι. Τους συγκίνηση μεγάλη, γιατί είναι αυτό που είπα πριν. Χωρίς να βάλουν ποτό στο στόμα τους, χωρίς καθόλου αλκοόλ, χειροκροτούσαν τον καλλιτέχνη με αγάπη. Εισέπραταν αυτό που τους έδιδε εκείνη τη στιγμή από την πίστα. Από την πίστα του άκρων. Και γιατί δεν περνάμε αμέσως τώρα σε ένα τραγούδι, για να πάρουμε και μία έτσι μουσική ανάσα, να πάρουμε και την γεύση από ένα αναψυκτήριο. Ας το κάνουμε εμείς εδώ, ας κάνουμε τα αστέρια αναψυκτήριο. Καλή διασκέδαση. Δώσ' μου παραμύθι με τη σέσουλα να φάω. Δεν γουστάρω την αλήθεια και καθόλου δεν την πάω. Παραμύθι η γιαγιά μου, ο μπαμπάς μου και η μαμά μου. Παραμύθι και η θιά μου, ο νονός μου και η νονά μου. Παραμύθι στο σχολείο, παραμύθι στη δουλειά μου. Παραμύθι και οι φίλοι, οι γνωστοί και η γκόμενά μου. Δώσ' μου παραμύθι με τη σέσουλα να φάω. Δεν γουστάρω την αλήθεια και καθόλου δεν την πάω. Παραμύθι, ειδήσεις, οι φωνές, οι διαφημίσεις. Παραμύθι απ' τα μπαλκόνια να περάσουνε τα χρόνια. Παραμύθι τα λεφτά μου που κερδίζω μα δεν τα έχω. Παραμύθι η ζωή μου και δεν ξέρω αν υπάρχω. Δώσ' μου παραμύθι με τη σέσουλα να φάω. Δεν γουστάρω την αλήθεια και καθόλου δεν την πάω. Εδώ είμαστε λοιπόν, επιστρέψαμε αμέσως με τον Γιάννη τον Μπουρνέλη, τον φίλο σας, τον δικό σας, τον Γιάννη τον Μπουρνέλη, ένα παιδί ιδιαίτερα αγαπητό, ιδιαίτερα αγαπητό και στο κανάλι μας πλέον, φίλος και του καναλιού μας, πολύ high άτομο άλλωστε, αξίζει να είσαι στην παρέα μας, να είσαι φίλος σε εμάς και θέλω να πάμε... Πού να δώσω τώρα σε άλλο συνέντευξη μετά από αυτό που είπες, παιδί. Αιώνιος έφηβος είπα στην αρχή της εκπομπής και συνεχίζουμε με παιδί. Άρα, και βλέπω ότι είσαι και ένα παιδί ιδιαίτερα κοινωνικό. Είσαι αγαπησιάρης, να το πω έτσι. Καθόλου. Γιατί βλέπω έναν πολύ όμορφο τοίχο που τον έχεις διακοσμήσει ωραία με πολλές φωτογραφίες. Απανωτές φωτογραφίες. Θέλετε να περάσουμε να πάρουμε μια γεύση να το δούμε? Εκεί είναι ο Καρβέλας με τη φύση και εγώ είμαι ντυμένος με τα μαύρα τα εσώρουχά σου. Τα μαύρα τα εσώρουχά σου, τα πρόστιχα τα μαύρα τα εσώρουχά σου. Με το τραγούδι που λέει, σύμφωνα με το τραγούδι που λέει ο Καρβέλας. Έτσι. Αυτό είμαστε εκεί και πολλοί άλλοι. Είσαι με πολλούς επώνυμους. Ποιο να πω τώρα, με τον Άγγελο Διονυσίου, με τον Λευτέρη Πανταζή, ήταν όλοι εκεί. Υπάρχει μια φωτογραφία εκεί που δεν θα τη βρείτε πουθενά. Είναι ο Πάνος που είναι ο Δημήτρης ο Μητροπάνος, είναι ο Γιάννης ο Πουλόπουλος, εγώ και ένας τραγουδιστής που είπε ένας φίλος ήρθε απόψε από τα παλιά, Σώτος Παναγόπουλος. Πολύ ωραίος καλλιτέχνης, παλιός κτλ. Θέλω να μου πεις, φίλους καλούς από το χώρο έχεις κάνει, Γιάννη? Ναι, όλοι είναι φίλοι μου και τους αγαπώ πάρα πολύ και ιδιαίτερα αγαπώ τον Βασίλη τον Καρά, ο οποίος είναι ένας σπουδαίος για μένα καλλιτέχνης και πάνω απ' όλα ένας άνθρωπος. Αυτός ο Καράς δεν... Λέει και 2 τραγούδια δικά μου, ναι.
Λέει Πάνω σε ευχαριστώ πάρα πολύ. 2 τραγούδια Δύο δικά μου. τραγούδια. Λέει και να είναι 2 δικά του τραγούδια. Επίσης λοιπόν, τα αυτό τραγούδια είπαμε. που κυκλοφόρησαν τα δικά μου Ναι. είναι, τα λέει ο Τριαντάφυλλος, το ένα είναι στο δικό μου σταθμό αν κατεβείς, ναι. άλλο τρένο να φύγεις δεν θα βρεις. Με λουλούδια θα στρώσω τις γραμμές και τραγούδια χωρίς αναπνοές. Στο δικό σου βαγόνι να πιαστώ, μέσα στο τούλε της καρδιάς σου να χαθώ. Τα θυμάται Λοιπόν, όλα. επίσης, Μιλάμε, θέλω να. ολόκληρη. Αυτό είναι το βιβλίο. Για μίλησέ μου λίγο λοιπόν για το Αυτό βιβλίο. λοιπόν γράφτηκε για Είναι το στο Άκρον. για το Άκρον, Και έχει μέσα πλούσιο φωτογραφικό υλικό. Πάρα πολύ ωραία. Πλούσιο φωτογραφικό υλικό όπως βλέπεις. Και έχει γράψει, Γιάννη μου, αυτό. Αυτό το βιβλίο λοιπόν πρέπει να σου πω ότι εγώ υπαγόρευα τα κείμενα. Μάλιστα. Και τα έγραφε η πρώην γυναίκα μου, η οποία ήταν πάρα πολύ σαυτοκαλή, ταξινόμησε μέσα τις φωτογραφίες, μέσα στο βιβλίο, έβαλε μια σωστή σειρά και είναι πάρα πολύ, πιστεύω, ότι προλόγησαν το βιβλίο. Γιάννης Μπουρνέλης, απόψε στο Άκρο. Ναι. Προλόγησε το βιβλίο ο Μίμης ο Πλέσσας και τον ευχαριστώ πολύ. Επίσης ο Βύρον ο Πολύδωρας και ένας καθηγητής ήταν ο Δημήτρης ο Χατζόπουλος. Βέβαια θα σας πω αργότερα για αυτό το βιβλίο, θα κάνουμε ένα flashback, και να πούμε αργότερα πάλι για αυτό το βιβλίο. Τώρα από τις εκδόσεις Δρόμων κυκλοφορεί αυτό το βιβλίο μου, το οποίο έχει 250 ανέκδοτα. Τα ανέκδοτα, τα του αγαπημένα Γιάννη ανέκδοτα. Μπουρνέλη. Δεν θα πούμε και μερικά. Δεν ξέρω αν τα έχει αγκαλιάσει, αλλά θα σας πω ένα ανέκδοτο μου, το οποίο το είχε πει και προς τιμήν μου, το είχε πει και ο Λαζόπουλος, βέβαια δεν είπε ότι είναι δικό μου. Είναι πολύ ωραίο, είναι λίγο σόκινο, αλλά δεν πειράζει. Το θέλουμε, αν είναι λίγο αλμυρό το θέλουμε. Μπράβο. Λοιπόν, είναι ένα ζευγάρι όπου είναι παντρεμένοι και η σύζυγος απατάει το σύζυγο. Είναι στο κρεβάτι με τον κόμενο, χτυπάει το κουδούνι, λέει ο άντρας μου. Λέει στο Θεό, Θεούλη μου, να μου εξαφανίσει αυτό το κόμενο που έχω εδώ και ότι θες από μένα. Λέει θα τον εξαφανίσω, αλλά μετά από 3 χρόνια θα πεθάνεις. Σκέπτεται αυτή, 3 χρόνια, ποιος ζει, ποιος πεθάνει. Δέχομαι. Κοντεύουν να περάσουν τα 3 χρόνια, δεν έδειξε κάποιο δείγμα ο Θεός να διαθετήσει. Θεούλη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, με ξέχασε. Νόμιζε ότι την ξέχασε ο Θεός. Όμως 10 μέρες πριν κλείσει τα 3 χρόνια, της δίνει ο σύζυγος ένα ειστήριο και της λέει αγάπη μου, θα πας στις Μπαχάμες. Παίρνει το ειστήριο και την μέρα πατάει το πόδι της στο κρουαζιρόπλιο, κλείνει τα 3 χρόνια. 3 χρόνια. Η θάλασσα είναι γαλινεμένη, η μέρα είναι πανέμορφη, το καράβι γεμάτο με γυναίκες. Τίποτα δεν δείχνει ότι θα πνιγεί. Ξεκινάει το καράβι, μπαίνει και αυτή μέσα, μόνο γυναίκες στο καράβι, κούκλες, σαν και σένα. Ξεκινάει το καράβι, σαν την Κωνσταντίνα. Ξεκινάει το καράβι και όπως ανοίγεται, τα κύματα βουνά. Το είδε, το ένιωσε ότι θα πνιγεί και λέει στο Θεό, Θεούλη μου, καλά εμένα να με πάρεις. Όλες οι άλλες που είναι μες στο καράβι τι φταίνε. Και λέει ο Θεός, πουτάνες, 3 χρόνια σας μάζευα. Πάρα πολύ καλό. Αυτό είναι χειροκρότημα. Δεν είναι για μία και για δύο. Εγώ ζω όπως βλέπεις, είμαι ακόμα εδώ ζωντανή κοντά σας από τα αστέρια. Και έχω 3 χρόνια ακόμα μπροστά μου. Έχω 3 χρόνια ακόμα μπροστά μου. Χτες το βράδυ συνομιλούσα με τον κύριο. Μου είπε 3 χρόνια και εμένα. Ωραία, με τον Αστροπέλεκα. Με τον Αστροπέλεκα. Εγώ είμαι αυτός. Λοιπόν. Και να πάμε στους διάσημους φίλους σου λοιπόν. Ναι, έχω πολλούς. Έχουμε μία δημοσιογράφο έτσι φίλη. Πολλές. Θα ήθελα να ευχαριστήσω σίγουρα. από την εκπομπή σας, αν μου επιτρέπεις, έναν πολύ σπουδαίο δημοσιογράφο που είναι ο Άκης ο Παυλόπουλος, ο οποίος έκανε 3-4 αφιερώματα στο Άκρον. Στο πάρτι της ζωής σου. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό που έκανε για μένα. Να είναι καλά. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω την Άννα Δρούζα, η οποία και εκείνη 2 εκπληκτικές εκπομπές. Και μάλιστα όταν γύρισα εδώ, τότε ήμουνα με τη σύντροφό μου, η οποία είπε αυτές είναι εκπομπές που σου έκανε η Άννα Δρούζα. Να είναι καλά, σε ευχαριστώ Άννα. Να είναι καλά λοιπόν και να είναι καλά και ο Άκης ο Παυλόπουλος. Και ο Άκης ο Παυλόπουλος. Αξιόλογος συνάδελφος. Επίσης ο Μάκης ο Γιομπαζολιάς. Πολύ καλός. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Και αυτός λίγο μου συμπαραστάθηκε. Έχουν να πούνε οι περισσότεροι δημοσιογράφοι νομίζω μια καλή κουβέντα για σένα, έτσι δεν είναι? Ναι. Θέλω να μου θυμίσεις, να μου πεις 2 λόγια για την γλυκιά και καλή σου φίλη την κυρία Σεμίνα Διγενή. Α, ναι. Η Σεμίνα δεν υπήρξε ποτέ φίλη μου η Σεμίνα Διγενή. Εγώ ήμουνα φίλος της Σεμίνας Διγενή. Στην αρχή λοιπόν η Διγενή ήταν φίλη μου. Μετέπειτα όταν άρχισε να ανεβαίνει, πολλές φορές όπως το λένε, με πισωπλάτησε, γύρισε πλάτη. Μάλιστα. Θέλω να πω το εξής, να είναι καλά βέβαια. Εγώ όταν το σεμινάκι με καλούσε στις δύσκολες στιγμές της, ήμουνα εκεί, ήμουνα παρόν. Ήσουνα λαμπάδα αναμένη. Ακριβώς. Την υποστήριξα ηθικά,
τη συμπαραστάθηκα. Όχι, αυτή έχει μεγαλύτερο πνεύμα από μένα, δεν μπορώ να πω. Ηθικά, υλικά. Ναι. Της έδωσα πολύ αγάπη. Πάρα πολύ αγάπη. Όμως δεν εισέπραξα τίποτα από αυτά που είχα δώσει εγώ. Εξέφρασες ποτέ το παραπονό σου να πεις, ας πούμε, γιατί βρε φιλενάδα, γιατί αυτό, το άλλο, όχι, κάποια όχι, πικρία, γιατί κάποια κακή συμπεριφορά, όχι. Η Σεμίνα δεν ακούει. Ακούει αυτά που θέλει. Όταν της πεις αυτά, ενδεχομένως θα φύγει, δεν θα κάτσει να τα ακούσει. Βέβαια, θα πρέπει να πω τώρα, βέβαια έγινε πριγκιπούλα, η Σεμινούλα, πριγκίπισσα, τώρα έχει χρήμα. Εκτός τούτου έχει και μια εκπομπή η οποία λέγεται «Φίλοι